εκμάθηση τραβήγματος του πρώτου χεριού. Άνοιγμα, σωστό τράβηγμα του πρώτου χεριού. Αούμιαση και πάλι τράβηγμα του ενός χεριού. Ο τόρι τοποθετεί το σώμα του πιο χαμηλά από τον ούκε και τον εκτοπίζει από την κατάσταση ισορροπίας μόνο με το ένα χέρι. Πώς λειτουργεί το δεύτερο χέρι. Το πίσω χέρι, αυτό που τοποθετούμε στη ζώνη, ο μεγάλος δάκτυλος δείχνει ακριβώς την κατεύθυνση του τραβήγματος. Σε τζούγκιάση με 3 βήματα και πάλι το τράβηγμα του πίσω χεριού, το οποίο ο μεγάλος δάκτυλος μας δείχνει ότι τραβάει προς το αυτί. Σε αούμιαση 3 βήματα, πάλι το τράβηγμα του πίσω χεριού. Τώρα συνδυάζουμε και τα 2 χέρια, πάλι με βηματισμό τζούγκιάση, 1 βήμα. Τραβάνε και τα 2 χέρια στις κατευθύνσεις που δείξαμε πριν. Και το πρώτο χέρι τραβάει ψηλά. Δημιουργούμε κουζούσι, σπάσιμο ισορροπίας του αντιπάλου, διατηρώντας την θέση ισορροπίας του τόρι. Ο τόρι διατηρεί το σώμα του πιο χαμηλά από τον ούκε. Σε τζούγκιάση, 3 βήματα, τράβηγμα και των 2 χεριών. Τζούγκιάση με 3 βήματα, τράβηγμα και των 2 χεριών. Καλή τοποθέτηση του κορμού κάτω από τον ούκε. Πολύ σημαντικό είναι να ενεργοποιούμε τα χέρια μας, τους ώστε να αποκτήσετε το κουζούσι. Πάλι τράβηγμα και των 2 χεριών σε μετακίνηση αούμιάση με 3 βήματα. Μόνο το τράβηγμα των χεριών μας δημιουργεί το σπάσιμο ισορροπίας στο κουζούσι. Τάντο κουρέντσιο, τράβηγμα των 2 χεριών. Εκμάθηση της τοποθέτησης του σώματος μετά από τα ισαμπάκια εμπρός, 90 μοιρών. Με τράβηγμα μόνο του πρώτου χεριού. Τώρα μας ενδιαφέρει το πρώτο χέρι και τα ισαμπάκι. Τοποθέτηση του κορμού μας έναντι του αντιπάλου, κάθετα προς την κίνηση, προς το τράβηγμα μας. Οι γοφοί μας καλύπτουν 100% τους γοφούς του αντιπάλου, αλλά σε κάθετη κίνηση. Τζούγκιάση με 3 βήματα, τράβηγμα του ενός χεριού και τα ισαμπάκι. Τζούγκιάση 3 βήματα, μόνο το ένα χέρι τραβάει. Δεν προεξέχουν οι γοφοί ούτε αριστερά ούτε δεξιά. Αόμιαση με 3 βήματα, τράβηγμα του ενός χεριού του πρώτου και τα ισαμπάκι. Τοποθέτηση του κορμού μας έναντι του αντιπάλου. Κάνουμε εκμάθηση και τελειοποίηση του τραβήγματος του δεύτερου χεριού, αυτό που τοποθετούμε στη ζώνη, μαζί με τα ισαμπάκι 90 μοιρών. Το χέρι τραβάει προς το αυτί του τόρι και ο τόρι είναι όρθιος. Πάλι τράβηγμα του δεύτερου χεριού με 3 βήματα τζουγκιάση. Τράβηγμα του δεύτερου χεριού, αυτό που τοποθετούμε στη ζώνη, με 3 βήματα τζουγκιάση και τα ισαμπάκι σωστό. Τοποθετεί ο τόρι πάρα πολύ σωστά το κορμί του κάτω από το αντίπαλο. Οι γοφοί του τόρι δεν μπορεί να υπερκαλύπτουν τους γοφούς του ούκε. Τους καλύπτουν 100%. Η ίδια τοποθέτηση του κορμού μας και τράβηγμα του δεύτερου χεριού, αυτό που το δούμε στη ζώνη, αλλά σε κίνηση αούμιάση με 3 βήματα. Τράβηγμα και των 2 χεριών, τα ισαμπάκι, τοποθέτηση του κορμού κάτω από το αντίπαλο. Δηλαδή ουσιαστικά πλέον ολοκληρώνουμε
το ουτσικόμι μας. Ουτσικόμι πλήρες σε βηματισμό τζουγκιάσι 3 βήματα. Τραβάν και τα 2 χέρια στην κατεύθυνση ρήψης και καλύπτουμε το γοφό του αντιπάλου 100%. Προσοχή, δεν υπερκαλύπτουμε. Τραβάν τα χέρια δυνατά, τοποθέτηση τέλεια του κορμού. Ουτσικόμι σε κίνηση αούμιάση με 3 βήματα, ολοκληρώνοντας σιγά σιγά τη μέθοδο εκμάθησης του ογκώση. Τζουγκιάση με 3 βήματα, πλήρης ουτσικόμι και σήκωμα. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να ενεργοποιήσουμε τα πόδια έτσι ώστε να σηκώσουν τον αντίπαλο. Εδώ βλέπουμε ξεκάθαρα πώς ενεργοποιούμε τα πόδια. Είναι μια πολύ σημαντική προάσκηση για την ολοκλήρωση και του ΚΑΚ. Τζουγκιάση με 1 βήμα, πλήρη ουτσικόμι και σήκωμα. Μόνο σήκωμα. Πολύ σημαντικό στοιχείο στο να ενεργοποιούμε όλη τη δύναμη των ποδιών μας. Δεν αμελούμε δε τα χέρια. Με 3 βήματα ούμιάση, ολοκληρωμένο μπάσιμο και σήκωμα. Δεν αμελούμε καθόλου τα χέρια, σωστή τοποθέτηση κορμού κάτω από τον αντίπαλο και ενεργοποιούμε τα πόδια στο να μας βγει το ΚΑΚ, η ρήψη. Με 1 βήμα και ΚΑΚ. Τζουγκιάση. Σωστή τοποθέτηση του κορμού, ενεργοποιημένα τα πόδια, τραβάν τα χέρια, ένα τέλειο κάκε στην εκτέλεση των φοιτητών της ειδικότητας τζούντο. Δυνατά από τα πόδια βγαίνει η κίνηση, βλέπετε. Σε τζουγκιάση με 3 βήματα, ολοκληρωμένο το κάκε. Βλέπουμε καλό μπάσιμο, καλά τραβήγματα χεριών και ενεργοποίηση των πόδων. Ξεκάθαρα φαίνεται ότι δεν υπερκαλύπτει τους γοφούς του αντιπάλου. Να και ακόμη ογκώση. Εδώ πλέον θα εφαρμόσουμε στην πράξη μας σε μια ελεύθερη μετακίνηση της ρήψης του ογκώση. Ογκώση τη Σοφία. Πάρα πολύ ωραία.